Καλησπέρα, Δώρα. Είχαμε καταλήψεις από το πρωί στα δύο μεγάλα νοσοκομεία της Πάτρας από τους εργαζόμενους που αντιδρούν στην υποχρεωτικότητα των εμβολιασμών. Από τις 7-7.30 περίπου το πρωί έγινε κατάληψη των γραφείων από τους εργαζόμενους, προκειμένου, όπως λένε, να μην επιτρέψουν να προχωρήσουν οι διαδικασίες για την αναστολή των εργασιών των εργαζομένων οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί. Αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε, τουλάχιστον 290 εργαζόμενοι στο νοσοκομείο του Ρίου δεν έχουν εμβολιαστεί και περίπου 250 στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας, Δώρα. Πάντως, για μια νοσηλεύτρια, Απόστολε, με αφορμή το εμβόλιο, επιτέθηκε σε συνοδό καρκινοπαθούς που είχε πάει στο νοσοκομείο για χημειοθεραπεία. Τι ακριβώς συνέβη? Είναι μια υπόθεση η οποία ερευνάται. Σύμφωνα λοιπόν με τις πληροφορίες, η νοσηλεύτρια επιτέθηκε φραστικά στην συνοδό ασθενούς. Είχε φέρει τον πατέρα της στο νοσοκομείο του Ρίου προκειμένου να προχωρήσει σε χημειοθεραπεία και όταν πληροφορήθηκε ότι έχει γίνει το εμβόλιο, της είπε ότι και εσύ μετά από λίγο διάστημα θα έρθεις εδώ, λέγοντας της ουσιαστικά ότι λόγω του εμβολίου θα πάθει καρκίνο. Η συνοδός αντέδρασε και έχει ήδη ενημερώσει τις ιατρικούς φορείς της πόλης. Υπάρχει από την πλευρά της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας εντολή να αναζητηθεί η συγκεκριμένη νοσηλεύτρια και βεβαίως να απολογηθεί για την τακτική και τη στάση που τήρησε. Τώρα.